Μείνετε μια στιγμή εδώ ώσπου να ειδοποιήσω τον πατριώτη που θα σας οδηγήσει στα χαράματα. Καλησπέρα, άνθρωπε. Καλησπέρα, κύριε. Ξέρετε ποιος είναι εγώ. Καλά τώρα. Ξέρω. Άμα σου λέω ξέρω. Πού είναι οι άνθρωποι? Απάνω είναι. Πήγαν να πλαγιάσουν λιγάκι, επειδή τα χαράματα έχουν ταλαβέρει. Θέλω να απευθυνθώ στους ανθρώπους. Πέστε τα σε μένα. Γι' αυτό έμεινα εγώ εδώ πέρα. Πέστε. Κάτσε. Ωραία. Εμπιστευτείτε σε μένα. Εγώ θα σας οδηγήσω. Μωρέ, απόλυτη εμπιστοσύνη, πρόσεση και πίσω εμείς. Προστεί το αίμα, προστεί το μίσος, προστεί ο αλληλοσπαραγμός. Για όλους υπάρχει γη, για όλους υπάρχει ήλιος. Πολύ σωστό. Και θεμέλιο της ευτυχίας η δικαιοσύνη και η αγάπη. Χρυσέ μου άνθρωπε, να μου ζήσεις. Δόξα να έχει η Παναγία. Βρήκα επιτέλους κι εγώ έναν άνθρωπο να κουβεντιάσω σοβαρά. Εδώ ο κόσμος έχει πάθει παραγύριμα. Συντέλεια του αιώνος. Συντέλεια του αιώνος, κύριε. Άνθρωποι, έμμο χαρίς, έμμο διψής και έμμο βόρη. Θερία ενήμερα, κύριε. Πολιτισμός σου λέει. Κολοκύθια τούμπανα. Τρέλα κανονική, κύριε. Προστεί το μίσος, προστεί ο αλληλοσπαραγμός. Μοίρα κοινή των ανθρώπων, ο θάνατος. Να μου ζήσεις, Χρυσόστομε. Τι ωραία που τα λες. Εμείς οι δύο θα γίνουμε αχώριστοι. Να ξουρίσεις και το μουσι, να βγαίνουμε κι όξο μαζί. Εγώ θα σας οδηγήσω. Και ρωτάς αν πάω εγώ τώρα με άλλον. Όλοι άνθρωποι είμαστε, όλοι αδέρφια είμαστε, όλοι εξαρτήματα του σύμπαντος είμαστε. Μεγάλες κουβέντες, αδερφέ μου, αλλά ποιος να καταλάβει. Εγώ θα σας οδηγήσω. Το είπαμε αυτό, καλά. Βρε, εδώ είσαι πάλι εσύ. Απευθύνομαι στους ανθρώπους. Εντάξει, γιατρέ μου, τα κανονίσαμε. Εγώ θα οδηγήσω τους ανθρώπους. Ξεκίσα πάνω να κινηθείς γρήγορα. Άνθρωποι, έμμο χαρίς, έμμο διψής και έμμο βόρη. Ξεκίσε γρήγορα. Άνθρωποι, έμμο χαρίς, έμμο διψής και έμμο βόρη. Ξεκίσε γρήγορα πάνω. Γιατρέ μου, γιατί του μιλάς έτσι του πατριώτη. Τι πατριώτης. Αυτός είναι τρελός. Τι πράγμα. Τρελός. Ανίατος τρελός. Μη μου το λες. Μάλιστα. Να ο πατριώτης. Ο κύριος είναι. Μάλιστα. Μυστήριο πράγμα. Μια φορά βρήκα κι εγώ έναν άνθρωπο που να τα λέει σωστά και αυτός είναι για δέσιμο. Νηστητή μου, κύριε. Ορίστε, μπορείτε να τα πείτε. Αν και δεν έχετε να πείτε τίποτα σπουδαία πράγματα δηλαδή. Όχι, τα στοιχειώδη. Κάτσε, πατριώτη. Μάλιστα. Μάλιστα.
Η οργανωμένη διεθνής μπουρζουαζία παίζει το τελευταίο της χαρτί στον αγώνα ενάντια στη μεστομένη πια θέληση της συνειδητής μάζας. Στη μεστομένη πια θέληση, είπα, της συνειδητής μάζας. Οι αστεί, περνώντας από τη δράση στην αντίδραση, έγιναν άβουλα και ατέλειτα όργανα του διεθνούς κεφαλοκρατικού τραστ που δόθηκε πλέρια στις σκοτεινές επιδίωξες της συνειδητά ασυνείδητης ολιγαρχίας. Στις σκοτεινές επιδίωξες, είπα, της συνειδητά ασυνείδητης ολιγαρχίας. Γιατί μου. Βάς και κάνει λάθος. Τι λάθος? Βάς και μπερδεύεις τον τρελό με τον πατριώτη. Όχι, αδερφέ. Γιατί? Ξέρω εγώ τι να σου πω. Ορίστε κύριε. Ο 20ος αιώνας, είπα, αιώνας βασικών κοινωνικών μεταρρυθμίσεων, Μάλιστα. θα διαφοροποιήσει τις παλαιοαστικές αντίληψες. Ατράνταχτο επιχείρημα και αυτοαπόδειχτη άποψη είναι η αφύπνιση της μάζας από το λίθαργο της πρόληψης στη γενική γραμμή μιας καινούριας κατεύθυνσης. Στη γενική γραμμή, είπα, μιας καινούριας κατεύθυνσης. Γιατρέ, ψάξε τα βιβλία σου. Γιατί? Κάνε μου τη χάρη, ψάξε τα βιβλία σου. Κάτι πονηρεύομαι για δάφτον εγώ. Δεν τον βλέπω καλά τον άνθρωπο. Καλύτερα μου τα λέει ο άλλος, βρε αδερφέ. Εγώ δεν το θέλω τον. Εγώ θέλω τον άλλο.